Παίρνει το πλάγιο από τον Φιλόπουλο. Η μπάλα έχει κολλήσει στα τελευταία λεπτά από την δεξιά πλευρά της επίθεσης του Αστέρα. Εδώ έχουμε αλλαγή στην εκτέλεση του Αράουτ από τον Κούτρα. Το είδε ο κύριος Δημητρόπουλος με τη βοήθεια του κυρίου Χανά. Γρήγορος ο ρυθμός σε αυτά τα πρώτα λεπτά, σε αυτά τα πρώτα 6 λεπτά εδώ στα Μέγαρα. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Άνω Λιωσίων 0-0. Φιλόπουλος στην εκτέλεση. Προσπαθεί να κατεβάσει ο Ντίντι. Φιλόπουλος. Φιλόπουλος, η παλιά του είναι καλή για τον Νοτά. Νοτάς κοντά του. Ο Ρόντος, μπάλα δεν έχει βγει, κάνει τη σέντρα. Σπανός για τον Αστέρα, διώχνει μακριά την μπάλα. Μπάλα και πάλι σε πόδια παιχτών του Άρη που κάνουν το λάθος. Σπανός περιμένει κίνηση. Η μπαλιά του δεν είναι καλή για τον Ράλι, βγήκε καθώς με το κεφάλι ο Τσιγνιανόπουλος. Σπανός παίρνει το φάουλ από τον Σταυράκη, το φάουλ αυτό. Εκτελεστά είναι ο Ρόντος. Σπανός. Κοντά του ήταν ο Νοτά. Σταυράκης κάνει το λάθος. Φιλόπουλος. Μονομαχία εκεί με τον Ράλι. Μπάλα σε πόδια παιχτών του Άρη και συγκεκριμένα του Πανταζή που κόβεται καθαρά. Στην επίθεση τώρα ο Αστέρας με τον Αποστόλου. Αποστόλου παίζει κάθετα τον Λικούρη. Λικούρης πάει να μπει μες στη μεγάλη περιοχή. Πέφτει όμως τα πόδια του και τον κόβει καθαρά. Ο Σταυράκης διώχνει και μακριά ο αμυντικός του Άρη. Σπανός για τον Λικούρη. Έκοψε εκεί ο Ντίντι. Λικούρης κερδίζει και πάλι την μπάλα. Τελικά αυτή καταλήγει out κοντά στη φάση ο κύριος Δημητρόπουλος. Σε 7ο λεπτό. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Άνω Λιωσίων 0-0. Χωρίς τη μεγάλη φάση αυτά τα πρώτα λεπτά. Κουτζούλας. Είναι το λάθος μακριά από τον Τσουραμάνι. Στο χώρο του κέντρου η μπάλα. Έχασε ο Ράλης. Σπανός. Κρατά την μπάλα. Ο Σπανός προσπάθησε να βρει τον Κούτρα. Παρανευλήθη όμως ο Φιλόπουλος. Πλάγιο out για την ομάδα του Αστέρα. Κούτρας στην εκτέλεση του Αράουτ από τα δεξιά. Φιλόπουλος με ωραίο ένα αέριο γυριστό, πετάει την μπάλα και πάλι πλάγιο out. Ο κύριος Δημητρόπουλος ζητάει μπάλα για την συνέχεια του αγώνα. 1 λεπτό στα Μέγαρα. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Άνω Λιωσίων 0-0. 30η αγωνιστική στην πρώτη κατηγορία. Στις 7 και τελευταία. Ένα παιχνίδι, μια χρονιά αυτό που παρακολουθείτε. Υπενθυμίζουμε ότι ο Άρης Μεγάρων και ο Αστέρας Άνω Λιωσίων μάχονται για την παραμονή στην κατηγορία. Κόρνερ από τα δεξιά για τον Αστέρα, μπάλα μέσα στην περιοχή του Άρη. Διώχνουν μακριά με τον Κέλλη οι παίκτες της ομάδας των Μεγάρων. Σταυράκης προλαβαίνει την μπάλα, κοντά του είναι ο Σπανός. Σπανός κερδίζει. Τρουμπούκης. Η μπαλιά του δεν είναι καλή, έκοψαν οι παίκτες του Άρη με τον Παπαχρήστου. Ντίντι, η μπαλιά του δεν βρίσκει κανέναν πλάγιο out για τον Αστέρα. Έγινε το λάθος από πλευράς φιλοξενούμενων, έκοψε όμως ο Τσουραμάνης τον Κέλλη και πάλι προσπαθεί ο Άρη να βγει στην επίθεση. Έχασε εδώ την κόντρα από τον Βακρινό ο Γκουτζούλας. Πήγε να δημιουργηθεί επικίνδυνη κατάσταση μπροστά από την εστία του Τραχάνη. Τρομπούκης. Αποστόλου έκανε το λάθος. Πολλές κόντρες στο χώρο του κέντρου. Φάουλ τελικά που κάνει ο Ράλης. Πάνω στον Σταυράκη το φάουλ αυτό. Νοτά για κανέναν, η μπάλα καταλήγει
στα πόδια του Τραχάνη, του goalkeeper του Αστέρα, χωρίς να ανησυχήσει. 10ο λεπτό στα Μέγαρα, Άρης Μεγάρων, Αστέρας Ανιωσίων 0-0. Χωρίς τη μεγάλη φάση σε ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου. Τελευταία αγωνιστική, 30η για την πρώτη κατηγορία της ΕΠΣΔΑ. Ένα πρωτάθλημα που είχα την ευκαιρία να το παρακολουθήσετε καθ' όλη τη διάρκεια του από την συχνότητα του Τριάσιου εν Πειραιή. Υπενθυμίζουμε ότι οι δύο ομάδες μάχονται για την σωτηρία. Σήμερα παίζουν τους κόπους μιας χρονιάς. Αποστόλου στην εκτέλεση του αράουτ για τον Αστέρα. Διώχνουν οι παίκτες του Άρη. Βγήκε ο Γκουτζούλας πάνω στην μπάλα. Κοντά του ο Κούτρας. Έκοψε ο παίκτης του Αστέρα. Το πλάγιο είναι για την ομάδα του Άρη. Κέρδισε την κόντρα ο Φιλόπουλος που θα είναι και ο εκτελεστής του αράουτ. Με το κεφάλι έκοψε ο Ρόντος. Γίνεται η σέντρα. Διώχνουν οι παίκτες του Αστέρα μακριά. Με το κεφάλι ο Ράλης. Φιλόπουλος. Μπάλα φτάνει στα πόδια του Γκοτζούλα. Κοντά του ο Κούτρας. Γκοτζούλας κάνει τη σέντρα. Τσιμπάει την μπάλα. Ο Σταυράκης έκανε το λάθος. Κόντρα. Παραλίγο να γίνει το λάθος και από τον Βακρινό. Στην κόντρα πάνω στον Σταυράκη. Τι καταλήγει out. Το 10ο λεπτό στα Μέγαρα, Άρης Μεγάρων, Αστέρας Ανιωσίων 0-0. Πολλά λάθη και από τις δύο ομάδες στο χώρο του κέντρου. Αποστόλου. Παπαχρήστου πέρασε ωραία την μπάλα για τον Φιλόπουλος. Πίσω στον Ντίντι. Ντίντι αλλάζει παιχνίδι. Από την άλλη πλευρά για τον Πανταζή. Πανταζής, κοντά του είναι ο Τρομπούκης. Πανταζής παίζει κάθετα, προσπάθησε να βρει εκεί τον Ρόντο, δεν τα καταφέρε. Φάουλ που κερδίζει ο Ράλης από τον Τσικνιανδόπουλο. Οδηγίες από τους δύο πάγκους, μεγάλη αγωνία για το σημερινό παιχνίδι, για την έκβαση του σημερινού παιχνιδιού. Έκλεψε καθαρά Τσιδιανόπουλος. Μπαλιά για τον Σταυράκη, τραβήχτηκε εκεί ο παίχτης του Άρη από τον Ρόντο. Το φάουλ το είδε ο κύριος Δημητρόπουλος. Διαμαρτύρονται οι φίλαθλοι του Άρη για κάρτα στη συγκεκριμένη φάση. Εκτελείται γρήγορα. Σιδέρης από τα δεξιά. Η σέντρα του δεν είναι καλή, έκοψε μακριά ο Βακρινός. Έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων ο Άρης, αλλά δεν έχει γίνει απειλητικός μέχρι τώρα προς την εστία του Τραχάνη. Ο Ρόντος διώχνει. Φάουλ που κερδίζει ο Ράλης από τον Τσιδιανόπουλο. Στο χώρο του κέντρου αυτό το φάουλ για τον Αστέρα. Πάνω στην μπάλα είναι ο Βακρινός. Βακρινός περνάει για τον Τσουραμάνη. Τσουραμάνης έχει την μπάλα στο δεξί, κάνει και τη σέντρα, δεν είναι καλή. Εύκολα στα χέρια του Τσίμα. 15ο λεπτό εδώ στα Μέγαρα, στο γήπεδο του Βίζαντα. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Ανιωσίων 0-0. Χωρίς τη μεγάλη φάση σε αυτά τα πρώτα λεπτά, μπροστά από τις δύο εστίες. Παιχνίδι κέντρου, γερές μονομαχίες. Έκλεψε εδώ καθαρά ο Τσικνιανδόπουλος μπροστά από τον Ράλη. Σιδέρης. Έκοψε ο Κρομίδας τον Πανταζή. Πλάγιο out για τον Άρη. Ο κύριος Δημητρόπουλος κάνει παρατηρήσεις και ζητά να εκτελεστεί στο σωστό σημείο το πλάγιο. Εκτελέστηκε από τον Πανταζή. Ο Πανταζής προσπάθησε και βρίσκει τον Σιδέρη. Σιδέρης κάνει τη σέντρα, δεν είναι καλή. Σπανός μακριά. Με το κεφάλι κατέβασε ο Πανταζής στην επίθεση και πάλι ο Άρης.
Είναι στη θέση offside ο Σταυράκης με τον Γκουτζούλα. Σήκωσε έγκαιρα το σημαίακι του ο κύριος Μουσουράς, που σε αυτό το πρώτο μήχρονο ελέγχει την περιοχή του Αστέρα. Ένας Αστέρας που βρίσκεται τώρα στην επίθεση. Η παλιά του Λικούρη δεν είναι καλή. Έκοψε σε κόρνερ τελικά ο Ντίντι. Κόρνερ από τα δεξιά για την ομάδα του Αστέρα Άνω Λιωσίων. Πρώτο τέταρτο εδώ στα Μέγαρα. Πάντα Άρης Μεγάρεων Αστέρας Άνω Λιωσίων 0-0 στα πλαίσια της 300 αγωνιστικής, τελευταίας αγωνιστικής της πρώτης κατηγορίας της 7. Παιχνίδι ζωή και θανάτου. Αυτό παρακολουθείτε. Παραλαμβάνουμε ότι οι δύο ομάδες μάχονται για την αποφυγή του υποβιβασμού. Κούτρα στη σέντρα. Διώχνουν οι αμυντικοί του Άρη. Δεν έκανε καλό το κοντρόλ εδώ ο Κέλλης. Τρομπούκης. Ωραία για τον Κούτρα. Προσπάθησε να παίξει το 1-2 με τον Κρομίδα. Δεν τα κατάφερε. Πολλές κόντρες. Πολλά λάθη. Τσικδιανόπουλος τώρα για τον Άρη. Σηκώνει ψηλά την μπάλα. Έκοψε όμως με το κεφάλι ο Ρόντος. Σπανός. Είναι στη θέση offside ο Λικούρης. Σήκωσε το σημαίακι του ο κύριος Χάνας, που σε αυτό το πρώτο ημίχρονο ελέγχει την περιοχή του Άρη. Παπαχρήστου στην εκτέλεση. Η μπάλα στην περιοχή του Αστέρα. Έκοψε όμως με το κεφάλι ο Ρόντος. Το σούτ από μακριά δεν είναι καθόλου καλό από τον Νοτά. Η μπάλα πέρασε έξω από το γήπεδο και ψηλά από την εστία του Αστέρα Άνω Λιωσίων. Δεν άρχισε ο Τραχάνης. Παραμένει έτσι το 0-0 εδώ στα Μέγαρα. Άρης Μεγάρεων Αστέρας Άνω Λιωσίων, 18ο λεπτό. Παιχνίδι κρίσιμο, παιχνίδι που θα ορίσει τους κόπους μιας χρονιάς. Με φάουλ εδώ, κόβει τον Σπανό ο Φιλόπουλος. Κούτρα στην εκτέλεση. Λικούρης, τον έκοψε καθαρά ο Ντίντι. Πρώτος με δύναμη ο Ρόντος. Κρομίδας γυρίζει για τον Αποστόλου. Αποστόλου από τα αριστερά. Κάνει τη σέντρα, προσπάθησε να βρει τον Ράλτ, δεν κατάφερε. Ψηλά η μπάλα από τους παίκτες του Άρη. Προσπάθησε να κατεβάσει ο Τρομπούκης. Μαρκαρίστηκε και τώρα σιδέρης για την ομάδα του Άρη Μεγάρων. Η μπαλιά του είναι καλή, αλλά κόπηκε ο Πανταζής από τον Βακρινό. Πλάγιο out για την ομάδα του Άρη. Εκτελέστηκε γρήγορα από τον Πανταζή. Παπαχρήστου. Σέντρα του δεν βρήκε κάποιον συμπαίκτη του μέσα στην περιοχή του Αστέρα. Συνεχίζεται η πίεση από πλευράς γηπεδούχων. Ωραία ενέργεια από τον Ντίντι. Άνοιξε την μπάλα, όμως βγήκε τελευταία στιγμή και μπλόκαρε την μπάλα ο Τραχάνης και χτύπησε κιόλας και ο γκολκίπερ του Αστέρα, αλλά και ο επιθετικός του Άρη Μεγάρων, και ο Ντίντι και ο Τραχάνης λοιπόν στο έδαφος. Κυνήγησε τη φάση μέχρι τελευταία στιγμή ο Ντίντι. Ελπίζουμε να μην έχουν το σοβαρό οι δύο ποδοσφαιριστές. Από ό,τι φαίνεται ο Ντίντι σιγά σιγά συνέλχεται, τόσο και ο goalkeeper του Αστέρα Άνω Λιωσίων. Ο Τραχάνης, όπως όλα δείχνουν, θα είναι έτοιμος για να συνεχίσει το παιχνίδι, ενώ δίνουν και τα χέρια οι δύο αντιπάλοι. Ωραία εικόνα αυτή. Βακρινός στην εκτέλεση. Με το κεφάλι έκοψε το Σιδέρης. Λάθος από τον Τσιγδιανόπουλο, πλάγιο out για την ομάδα του Αστέρα. Έχασε την μπάλα ο Σπανός. Η παλιά προς τον Γκουτζούλα δεν είναι καλή, έκοψε λάθος όμως ο Βακρινός. Το σούτ του Γκουτζούλα δεν ανησύχησε τον Τραχάνη. Η μπάλα πέρασε μακριά από την εστία του Αστέρα. 20 λεπτό εδώ στα Μέγαρα. Άρης Μεγάρων Αστέρας Άνω Λιωσίων 0-0.
χωρίς φάσεις το παιχνίδι μπροστά από τις δύο εστίες. Μακρινός στο out. Μπάλα γυρίζει και πάλι προς την εστία του Αστέρα και συγκεκριμένα στον Τραχάνη. Τραχάνης με βολέ δίνει συνέχεια. Τρομπούκης. Τσουραμάνης. Κούτρας. Πέφτει στα πόδια του και με δύναμη ο Παπαχρήστου, πλάγιο out για την ομάδα του Αστέρα. Κούτρας σηκώνει ψηλά την μπαλά. Η μπάλα τελικά είναι κόρνερ. Τελευταίος πρέπει να την βρει και ο Παπαχρήστου, εκεί μονομάχησε με το ράλι. Κόρνερ λοιπόν από τα δεξιά για την ομάδα του Αστέρα. Αποστόλου στην εκτέλεση. 21ο λεπτό εδώ στα Μέγαρα. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Αλλιωσίων 0-0. Αποστόλου στην εκτέλεση του κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Στο ύψος του πέναλτι διώχνουν οι γηπεδούχοι. Τρομπούκης κάνει το σουτ. Έδιωξε μακριά η άμυνα του Άρη. Σταυράκης. Σταυράκης πίσω στον Πανταζή. Εδώ είναι σκληρό το φάουλ του Τσουραμάνη πάνω στον Γκουτζούλα. Τρουμπούκης εκτελεί με το κεφάλι. Έδιωξαν με τον Κρομίδα οι φιλοξενούμενοι. Εδώ δεν κάνει καλά το κοντρόλ ο Νοτά. Νόμιζε ήταν offside το παίχτης του Άρη. Εδώ είναι offside το Κέλλης. Σωστή υπόδειξη από τον κύριο Μουσούρα. Αποστόλου προσπάθησε να βρει τον Ράλι, δεν τα κατάφερε. Πλάγιο out που παραχώρησε με το κεφάλι ο Τσικνιαδόπουλος. Κούτρας. Τραμπούκης. Έκοψαν το Ράλι. Στην επίθεση όμως και πάλι φιλοξενούμενοι με τον Σπανό. Κούτρας. Συγγνώμη, Αποστόλου. Αποστόλου στη σέντρα. Με το κεφάλι έκοψε ο Παπαχρήστου. Με δεύτερη προσπάθεια. Μακριά από τον Ντίντι. Στην κόντρα προσπαθεί να βγει ο Άρης. Δεν τα καταφέρνει. Φάουλ όμως που κερδίζει ο Γκουτζούλας. Πρέπει να χτύψει στη μέση ο παίχτης των γηπεδούχων. Σηκώνεται σιγά σιγά ο Γκουτζούλας. Φάουλ λοιπόν για τον Άρη Μεγάρων. Στα μισά όλα αυτά του πρώτου ημιχρόνου εδώ στα Μέγαρα. Πάντα στο 0-0. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Αλλιωσίων. Ένα παιχνίδι, μια χρονιά για τις δύο ομάδες. Σέντρα από τον Φιλόπουλο. Μπάλα περνάει από όλους, προσπαθεί να γυρίσει ο Κέλλης. Χάνει όμως τις κόντρες. Κούτρας. Αποστόλου ήταν, συγγνώμη. Φάουλ που κερδίζει ο Ράλης. Μακρινός. Ο αρχηγός του Αστέρα περνάει για τον Τσουραμάνη. Σπανός κρατάει την μπάλα, κάνει και τη σέντρα. Πρώτος όμως ο Τσίμας μπλοκάρει για τον Άρη. Προσπαθεί τώρα να βγει στην επίθεση η ομάδα των Μεγάρων με τον Πανταζή. Πανταζής. Πολλές κόντρες. Κρομούδας, είναι offside ο Λικούρης, σηκώνει το σημαίακι του. Κύριος Χάνας. Πανταζής. Παίρνει το φάουλ από τον Κρομίδα στο χώρο του κέντρου. Πανταζής. Δεν έκανε καλά το κοντρόλ ο Φιλόπουλος. Η μπάλα καταλήγει
στον Τραχάνη. Φάουλ που κερδίζει ο Κλωμίδας. Τελέστηκε γρήγορα. Λικούρης. Κάνει τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Είναι καλή. Λίγο πιο πίσω όμως ήταν ο Ράλης. Να λοιπόν που φάνηκε απειλητικός εδώ ο Αστέρας. Με τα πόδια μακριά ο Τσίμας πλάγιο out και πάλι για τους φιλοξενούμενους. Αποστόλου στην εκτέλεση. Κάνει και τη σέντρα. Με το κεφάλι έκοψε ο Τσιγνιαδόπουλος. Είναι στη θέση offside ο Κούτρας, σήκωσε το σημαίακι του. Ο κύριος Χανάς, σωστή υπόδειξη από τον δεύτερο επόπτη του σημερινού παιχνιδιού. Παπαχρήστου στην εκτέλεση. Φιλόπουλος. Κοντά του είναι ο Σπανός, Φιλόπουλος κάνει τη σέντρα. Προσπαθεί να γυρίσει εκεί ο Τσουραμάνης. Κόπηκε όμως μακριά η μπάλα από τον Βακρινό. Με το κεφάλι ο Φιλόπουλος. Πολλές κόντρες. Λικούρης τελικά. Κρατά την μπάλα. Πέρασε ωραία για τον Τρομπούκι. Σπανός. Περνάει για τον Ράλη. Ράλης δεν κατάφερε να ξεφύγει από τα μαρκαρίσματα του Τσικδινιαδόπουλου και του Παπαχρήστου. Σταυράκης παίρνει το πλάγιο από τον Ρόντο. «28 λεπτό». Εδώ στα Μέγαρα πάντα στο 0-0. Άρης Μεγάρο, Αστέρας Θανιλιωσίων. Λάθος εδώ από τον Σταυράκη. Η μπάλα καταλέγει out. Χωρίς τη μεγάλη φάση σε αυτά τα λεπτά που έχουμε διανύσει. Παιχνίδι κυρίως κέντρου. Να πούμε και τους ποδοσφαιριστές που βρίσκονται στους δύο πάγκους. Για τον Άρη Μεγάρον στον πάγκο είναι οι Στρατούρης, Μουντούρης, Ρούσης, Πολυχρόνης, Κατσής, Βιλιώτης και Βαρδαλάς. Ενώ από την άλλη πλευρά για τον Αστέρα Άνω Λιωσίων και για τον Βαγγέλη Ρουσίνο στον πάγκο βρίσκονται οι Κακαβάς, Λιώσης, Αποστολόπουλος, Σαρχοσόγλου, Τσατσαρώνης, Κούτρας και Μιγαδάκης. Φιλόπουλος στην εκτέλεση. Καθυστέρησε να διώξει την μπάλα ο Βακρινός. Έγινε λάθος συνεννόηση με τον Τραχάνη. Πλάγιο out για τον Άρη. Πίεσε εκεί ψηλά ο Σταυράκης. Πήρε τελικά το πλάγιο για την ομάδα του. Από τα αριστερά το πλάγιο αυτό. Εκτελεστής θα είναι ο Φιλόπουλος. Φιλόπουλος στην εκτέλεση από τα αριστερά. Προσπαθούν να διώξουν οι παίκτες του Αστέρα. Μακριά με τον Σπανό τελικά τα καταφέρνουν. Παπαχρήστου. Σεντράρι. Σπανός κάνει λάθος το κοντρόλ. Φιλόπουλος και πάλι για την ομάδα του Άρη. Γίνεται η σέντρα. Μακριά από τον Αποστόλου. Φάουλ που κερδίζει ο Λικούρης από τον Παπαχρήστου στο χώρο του κέντρου. Ανεβαίνει έτσι η αμυντική γραμμή του Αστέρα. Τελειώνει αυτή η επιθετική προσπάθεια από πλευράς Άρης Μεγάρων. Ο κύριος τελικά Δημητρούλης έχει δώσει ελεύθερο. Και η μπάλα περνάει και πάλι υποκατοχή Άρη. Καθώς ο Κρομίδας πέταξε πλάγιο out στα πλαίσια του fair play όλα αυτά. Σιδέρι στην εκτέλεση του Αράουτ. Εκεί μπροστά από τον πάγκο του Αστέρα. Γίνεται το λάθος. Σπανός. Περιμένει κίνηση. Περνάει ωραία για τον Κούτρα. Κούτρας. Στο δεξί του η μπάλα. Η σέντρα του δεν είναι καλή. Βγήκε και καθάρισε τη φάση. Ο Τσιμάς. Δυνατό βολέα από τον goalkeeper του Άρη. Αποστόλου. Ράλης. Παίρνει το πλάγιο από τον
Τσιγνιαδόπουλο. Κρομίδας. Εδώ δέχεται το μαρκάρισμα του Φιλόπουλου ο Σπανός, το είδε ο κύριος Δημητρόπουλος. Φάουλ για τους φιλοξενούμενους. Τσουραμάνης. Στο δεξί του η μπάλα. Τσουραμάνης κάνει τη σέντρα. Είναι καλή, αλλά βγήκε, καθάρισε τη φάση ο Τσίμας. Όλα αυτά με τη συμπλήρωση μισής ώρας παιχνιδιού εδώ στα Μέγαρα. Πάντα στο 0-0. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Άνω Λιωσίων. Θα πρέπει να πούμε ότι πρωταθλήτρια μάλλον της πρώτης κατηγορίας Ευζητά κηρύσσεται σήμερα η ομάδα της Νέας Περάμου. Πανταζής στην εκτέλεση του φάουλ. Μπάλα μέσα στην περιοχή. Εδώ έχουμε θετικό φάουλ από τον Νοτά. Βακρινός για τον Τσουραμάνη. Τσουραμάνης, βαθιά παλιά. Προσπάθησε εκεί ο Ράλης, δεν τα κατάφερε. Μακριά η μπάλα από τον Παπαχρήστου. Κελής. Μακριά η μπάλα από την άμυνα του Αστέρα. Έχουμε offside τον Ράλη. Πανταζής στην εκτέλεση. Τελικά ο Παπαχρήστος είναι αυτός που εκτέλεσε το φάουλ. Το offside, συγγνώμη. Νοτά. Περνάει την μπάλα για τον Κέλλη. Μπάλα πίσω στον Φιλόπουλο. Φιλόπουλος κάνει τη σέντρα. Είναι καλή. Μες στην περιοχή του Αστέρα η μπάλα μακριά από τον Αποστόλου. Άτσαλα όμως. Κούτρας. Δεν προλαβαίνει να διώξει Νοτά. Έκλειψε. Παίρνει το πλάγιο από τον Κούτρα. Πιέζει ο Άρης στα τελευταία λεπτά. 33ο λεπτό της αναμέτρησης. Φανταζής δεν κατάφερε να κάνει τσέντρα. Γκουτζούλας. Ωραία με το αριστερό. Τσίψε εκεί με το κεφάλι ο Κέλλης. Προσπάθησε να γυρίσει. Ο Νοτά δεν τα κατάφερε. Σιδέρης. Παίρνει τις κόντρες. Ωραία ενέργεια το Σιδέρη. Σπάει την μπαλά. Το σούτ είναι καλό. Με δεύτερη προσπάθεια μπλόκαρε την μπαλά. Το σούτ ήταν από τον Τίντι. Να λοιπόν η πρώτη αξιόλογη επιθετική προσπάθεια από πλευράς Άρης Μεγάρων στο 34 της αναμέτρησης. Ενώ έχουμε παίκτη του Αστέρα στο έδαφος. Έχουμε προσωρινή διακοπή. Άλλος έχει βγει εκτός αγωνιστικού χώρου μπάλα. Ο κύριος Δημητρόπουλος είδε τον πάγκο των φιλοξενούμενων και ειδοποίησε τον κύριο Ρουσινό Βαγγέλη, τον τεχνικό του Αστέρα για αλλαγή, για αναγκαστική αλλαγή. Όπως φαίνεται προετοιμάζεται ο Αποστολόπουλος να περάσει εντός αγωνιστικού χώρου. Ο Κρομίδας λοιπόν αποχωρεί αναγκαστικά στο σημερινό παιχνίδι. Νωρίς το 35 αυτή η αλλαγή. Στη θέση του την πήρε ο Αποστολόπουλος. Τρομπούκης περνάει για το Λικούρι. Αποστόλου δεν περνάει παλιά του από τον Πανταζή. Πίσω η μπάλα τον Σταυράκη. Πανταζής. Σταυράκης μακριά από τον Αποστόλου. Ντίντι. Ωραία πατά την μπάλα Πανταζής και πάλι για τον Ντίντι. Ντίντι. Ωραία ενέργεια. Ξετυπλώνονται ωραία εδώ οι παίκτες του Άρη Μεγάρων.
Δίδει και πάλι για τον Σταυράκη. Σταυράκης κάνει σέντρα, είναι καλή σέντρα του. Μπροστά όμως από τον Κέλλη βγήκε και καθάρισε τη φάση ο Τραχανής. Παραλίγο να γίνει το λάθος εδώ. Γίνεται το λάθος, ευκαιρία για την ομάδα του Αστέρα. Ράλης και χάνει μοναδικό τέτα-τέτα καθώς μπλόκαρε την μπάλα ο Τσίμας. Να λοιπόν που ο Ράλης βγήκε φάτσα με τον Τσίμα. Έχασε μοναδική ευκαιρία να ανοίξει το σκορ εδώ στα Μέγαρα, να κάνει το 0-1 στο 36 όλα αυτά. Ο Τσίμας είπε όχι. Έσπασε το τεχνικό offside, το Ράλης βγήκε φάτσα με τον Τσίμα. Τελικά το πλασέ του δεν ήταν καλό. Μπλόκαρε ο goalkeeper του Άρη. Να λοιπόν που η πρώτη αξιόλογη φάση, ευκαιρία μπορούμε να πούμε στο σημερινό παιχνίδι, είναι για τους φιλοξενούμενους. Προσπάθησε να κλείψει ο Τρομπούκης, δεν τα κατάφερε. Κέλλης. Είναι καλή παλιά του για τον Σταυράκη. Σταυράκης ευκαιρία, το σούτ όμως κόντραρε πάνω στον Ρόντονα λοιπόν που απαντάει σε ευκαιρίες εδώ ο Άρης με τον Σταυράκη. Ο Σταυράκης προσπάθησε να πλασάρει τον Τραχανή. Ο Ρόντος έβαλε την κόντρα. Κόρνερ λοιπόν για την ομάδα του Άρη Μεγάρων από τα δεξιά. Εκτελεστής θα είναι ο Πανταζής. Πανταζής. Εκτελείται. Μπλοκάρει την μπάλα ο Τραχανής. Έκλεψε με το κεφάλι ο Φιλόπουλος. Κέλλης. Προσπαθεί εδώ να ξεφύγει ο Πανταζής. Πανταζής κάνει τη σέντρα, με το κεφάλι διώχνει ο Κούτρας. Και είναι πολύ καλή μπαλιά από το Σπανό για τον Λικούρη. Λικούρης έχει πολλά μέτρα μπροστά του, είναι και ταχύς. Για να δούμε. Ευκαιρία, άνοιξε την μπάλα όμως και τον έκοψε ο Παπαχρήστου. Ο Λικούρης εδώ δεν εκμεταλλεύτηκε την ταχύτητά του. Δεν έκανε καλά το κοντρόλ. Βγήκε στα πλάγια ο Παπαχρήστου. Τον πρόλαβε τον επιθετικό του Αστέρα. Πέταξε την μπάλα. Κόρνερ για τους φιλοξενούμενους με τον Αποστόλου να πηγαίνει για την εκτέλεση. Να λοιπόν που είχαμε δύο πολύ καλές ευκαιρίες, τρεις μάλλον, πολύ καλές ευκαιρίες και για τους δύο εστίες στα τελευταία λεπτά. Ο Αποστόλου στην εκτέλεση έδιωξαν οι αμυντικοί του Άρη. Το σουτ δεν είναι καλό από τον Τρομπούκι, η μπάλα πέρασε μακριά από την εστία του Τσίμα. Παραμένει λοιπόν εδώ στα Μέγαρα 40 λεπτό. Το Άρης Μεγάρων Αστέρας Ανιλωσίων 0-0. Περιμένουν μπάλα 22 ποδοσφαιριστές για την συνέχεια του αγώνα. Πρώτος ο Σπανός. Το πλάγιο είναι για τους φιλοξενούμενους. Μετά την κόντρα που έβαλε ο Φιλόπουλος. Παρατηρήσεις από τον κύριο Δημητρόπουλο στον αριστερό μέσο των γηπεδούχων. Κούτρας. Ράλης. Δεν κάνει καλά το κοντρόλ. Ο Κούτρας, πλάγιο out για τους γηπεδούχους. Αποστόλου. Έκοψε ο Ντίντι. Σιδέρης. Κοντά του Αποστόλου. Διαμαρτύρεται εδώ για φάουλ πάνω στον Πανταζή, ποδοσφαιριστές του Άρη. Η μπαλιά είναι καλή για τον Τρομπούκη. Τρομπούκης παίρνει το πλάγιο από τον Ντίντι. Και αριστερά ένα 0-0 που
πρέπει να τονίσουμε και πάλι δεν βολεύει καμιά από τις δύο ομάδες, γιατί αν τυχόν την ίδια ώρα ο Ερμής Άνω Λιωσίων πάρει τους 3 βαθμούς στην Ελευσίνα με τον Ελευσινιακό, οι δύο ομάδες που κοντράρονται σήμερα εδώ στα Μέγαρα, τόσο ο Άρης Μεγάρων αλλά και ο Αστέρας Άνω Λιωσίων, θα αποχαιρετήσουν μάλλον την πρώτη κατηγορία της ΕΠΣΔΑ με 18 βαθμούς και οι δύο. Σιδέρης κάνει τη σέντρα, είναι καλή σέντρα, ευκαιρία με τον Σταυράκη. Σταυράκης τέτα-τέτ, γκολ! 1-0 λοιπόν για τον Άρη Μεγάρων με σκόρερ τον Σταυράκη. Στο 42 λοιπόν οι γηπεδούχοι είναι αυτοί που ανοίγουν το σκορ. Ήταν ωραία ενέργεια από τα δεξιά από τον Σιδέρη, έκανε τη σέντρα, έβγαλε το Σταυράκη φάτσα με τον Τραχάνη, εκείνος πλάσαρε ψύχρεμα τον goalkeeper του Αστέρα Άνω Λιωσίων και γράφει εδώ στο 42ο λεπτό στα Μέγαρα το Άρης Μεγάρων Αστέρας Άνω Λιωσίων 1-0. Πανηγύρια από τους παίκτες αλλά και από τους φιλάθλους εδώ του Άρη. Για να δούμε αν υπάρχει απάντηση από πλευράς Αστέρα. Είναι καλή φάση μπροστά από την εστία του Άρη. Έπεσε στα πόδια του Τσίμα εκεί ο Ράλης. Με υπερένταση ο επιθετικός των φιλοξενούμενων. Υπήρχε μια μικρό παρεξήγηση μεταξύ του goalkeeper του Άρη Μεγάρων του Τσίμα και του Ράλη, του επιθετικού του Αστέρα, που ήταν αυτός που έχασε μοναδική ευκαιρία στο 36 να ανοίξει το σκορ για τους φιλοξενούμενους, αλλά δεν έκανε ο Ράλης, το έκανε ο Σταυράκης πριν περίπου ένα λεπτό, στο 42 συγκεκριμένα. Εκμεταλλεύτηκε πολύ ωραία ενέργεια από τα δεξιά από τον Φιλόπουλο που έκανε τη σέντρα. Εκείνος βρέθηκε μέσα στην περιοχή του Αστέρα και πλάσαρε ψύχρεμα τον Τραχάνη, γράφοντας μέχρι τώρα το Άρης Μεγάρων Αστέρας Άνω Λιωσίων 1-0. Τρομπούκης χάνει. Σιδέρης. Γέμισμα από τον Ποταζή. Κέλλης. Αποστόλου. Κόβει, παίρνει και το φάουλ. Μακρινός στην εκτέλεση. Ράλης. Δεν περνάει η παλιά του. Βάζει την κόντρα ο Λικούρης πάνω στον Τίντι. Κουτζούλας κυνηγάει τη φάση. Έβαλε το σώμα του εκεί ο Σπανός, πλάγιο out για τους φιλοξενούμενους. Εδώ θα δείτε την κίτρινη κάρτα. Ο Κουτζούλας. Στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου η κάρτα αυτή. Η πρώτη κάρτα στο σημερινό παιχνίδι είναι για παίχτη του Άρη Μεγάρων. Βακρινός στην εκτέλεση. Ραλής προσπάθησε να γυρίσει, τον έκοψαν όμως οι αμυντικοί του Αστέρα. Πλάγιο out είναι για τον Άρη. Ό,τι βλέπετε από εδώ και πέρα είναι καθυστερήσεις στο πρώτο ημίχρονο. Φιλόπουλος στην εκτέλεση. Μακριά από τον Βακρινό. Το ίδιο και από τον Κούτρα. Με το κεφάλι έκοψε ο Ντίντι. Έβαλε την κόντρα εκεί ο Αποστόλου. Το πλάγιο είναι για τους φιλοξενούμενους τελικά. Στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου εδώ στα Μέγαρα, πάντα Άρης Μεγάρων Αστέρας Άνω Λιωσίων 1-0. Με τον γκολ του Σταυράκη από το 42. Τελευταίο σφύριγμα από τον κύριο Δημητρόπουλο. Όπως προαναφέραμε λοιπόν, Άρης Μεγάρων Αστέρας Άνω Λιωσίων 1-0 με τον γκολ του Σταυράκη από το 42. Γυρνάμε πίσω πάλι στον Πειραιά και σε λίγο πάλι μαζί για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου.
Επιστροφή και πάλι στα Μέγαρα για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Μετά τα πρώτα 45 λεπτά, Άρης Μεγάρων και Αστέρας Άνω Λιωσίων 1-0 με τον γκολ του Σταυράκη. Από το 42 προηγείται η ομάδα των Μεγάρων. Με μια πρώτη ματιά δεν βλέπουμε αλλαγές στις δύο ομάδες. Όπως τελειώσαν το πρώτο ημίχρονο, έτσι συνεχίζουν. Να υπενθυμίσουμε λοιπόν πώς ξεκίνησε ο Άρης Μεγάρων του Επαμινόντα Κόκαλη. Κάτω από τα γκολ post είναι ο Τσίμας, Σιδέρης, Φιλόπουλος, Σταυράκης που είναι και ο σκόρερ του παιχνιδιού μέχρι τώρα, Τσιχνιαδόπουλος, Παπαχρήστου, Πανταζής, Νοτά, Ντίντι, Κέλης και Γκουτζούλας. Ενώ από την άλλη πλευρά ο Αστέρας Άνω Λιωσίων συνεχίζει με τους Τραχανή, Κούτρα, Αποστόλου, Τσουραμάνη, Ρόντο, Βακρινό, Τρομπούκι. Ο Κρομίδας από το 34 έχει δώσει τη θέση του στον Αποστολόπουλο. Ράλης, Πανός και Λικούρης. Φάουλ που κερδίζει από τον Φιλόπουλο ο Σπανός. Εκτελέστηκε Αποστόλου. Βαθιά παλιά. Φεύγει μπάλα από την άμυνα του Άρη. Πλάγιο που παραχωρεί με το κεφάλι ο Αποστολόπουλος στο χώρο του κέντρου. Το πλάγιο αυτό για τους γηπεδούχους. Εκτελεστής ήταν ο Παπανταζής. Μακριά η μπάλα από τον Παπαχρήστου. Δεν προλαβε ο Σταυράκης. Πλάγιο out για τους φιλοξενούμενους. Να πούμε ότι στο πρώτο ημίχρονο δεν είχαμε πολλές φάσεις μπροστά από τις δύο εστίες. Ο Άρης Μεγάρων κατάφερε όμως να βρει τον δρόμο προς τα δίχτυα με τον Σταυράκη. Από την άλλη πλευρά ο Αστέρας μπορούσε να ήταν αυτός που θα έπαιρνε το πλεονέκτημα στο σημερινό παιχνίδι, αλλά στο 36 ο Ράλης δεν κατάφερε να κερδίσει τον Τσίμα. Χάσε μοναδικότητα τέτ ο επιθετικός του Αστέρα. Παραμένει έτσι εδώ στα Μέγαρα το 1-0. Κέλης σηκώνει την μπάλα για τον Σιδέρη. Έβαλε το σώμα του εκεί καλά ο Αποστόλου, κάλυψε την μπάλα, αυτή καταλήγει out. Τέταρτο λεπτό του δευτέρου μέρους εδώ στα Μέγαρα, 49ο του αγώνα. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Άνω Λιωσίων πάντα στο 1-0 με τον γκολ του Σταυράκη από το 42. Φάουλ εδώ που κερδίζει ο Τρομπούκης από τον Πανταζή. Μονομάχησαν τα δύο επτάρια του παιχνιδιού. Λικούρης σηκώνει την μπάλα για τον Κούτρα. Κούτρας από τα δεξιά. Παίρνει τελικά το κόρνερ από τον Ντίντι που διαμαρτύρεται στον κύριο Μουσούρα. Τη τελευταίος βρήκε αντιπαλός του την μπάλα. Τελικά το κόρνερ είναι για τον Αστέρα από τα δεξιά. Το κόρνερ αυτό πάει σιγά σιγά να το εκτελέσει ο Αποστόλου. Αποστόλου λοιπόν στην εκτέλεση του κόρνερ. Μπάλα μέσα στην περιοχή, δεν κάνει καλά το κοντρόλ εκεί. Ο Ρόντος διώχνει μια αμυντική του Άρη σε πλάγιο out για τον Αστέρα. Στο προσκήνιο και πάλι φιλοξενούμενοι. Η παλιά για τον Λικούρη δεν είναι καλή. Για να δούμε, ο Λικούρης εκμεταλλεύεται όμως το λάθος που έκανε ο Ντίντι. Λικούρης προσπαθεί να γυρίσει, δεν τα καταφέρνει. Τελικά διώχνουν οι αμυντικοί του Άρη. Επικίνδυνη φάση εδώ μπροστά από την εστία του Τσίμα. Γκουτζούλας παίρνει το πλάγιο από τον Σουραμάνη. Να λοιπόν εδώ που πήγε να γίνει το λάθος στην αμυντική διάταξη του Άρη. Προσπάθησε να το εκμεταλλευτεί ο Λικούρης, βγήκε πλάγια, δεν κατάφερε να βρει τον διάδρομο προς τα δίχτυα του Άρη. Χάθηκε έτσι ευκαιρία εδώ για τους φιλοξενούμενους. Γκουτζούλας
Παίρνει το πλάγιο από τα αριστερά. Σιγά σιγά ο Φιλόπουλος πάει για την εκτέλεση του αράουτ από τα αριστερά. Με δύναμη προσπαθεί να φέρει την μπάλα κοντά στην περιοχή του Αστέρα. Το σούτ είναι καλό, η μπάλα κόνταρε. Κάπου το σούτ έγινε από τον Ντίντι. Κόρνερ λοιπόν βρήκε σε πόδια παίχτη του Αστέρα. Κόρνερ από τα δεξιά για τους γηπεδούχους. Το 51ο λεπτό όλα αυτά, πάντα στο 1-0. Άρης Μεγάρων Αστέρας Άνω Λιωσίων. Πανταζή στην εκτέλεση. Στο δεύτερο δοκάρι μπάλα, κεφαλιά έγινε από τον Κέλλη, δεν ανησύχησε όμως. Ο Τραχάνης την μπάλα πέρασε μακριά από την εστία του. Ολιγόρησε εδώ η αμυντική διάταξη του Βαγγέλη Ρουτσίνου, που σίγουρα δεν θα είναι ευχαριστημένος από την μέχρι στιγμής εμφάνιση της ομάδας του. Θα υπάρχουν διορθωτικές αλλαγές. Κουτζούλας κρατάει ωραία την μπαλά. Εδώ πέφτει με δύναμη πάνω του ο Αποστολόπουλος. Ο Αποστολόπουλος μάρκαρε δυνατά εκεί τον Κουτζούλα. Βρίσκεται στο έδαφος ο παίχτης του Άρη. Κοντά του και ο κύριος Δημητρόπουλος. Ο Κουτζούλας φαίνεται να μην έχει το σοβαρό. Ο Αποστολόπουλος πήγε κοντά του, είδε τι σημαίνει με τον αντίπαλό του. Τέλος καλό, αλλά καλά σε αυτή τη φάση. Φάουλ λοιπόν που εκτελέστηκε από πλευράς Άρη. Η μπάλα περνάει από όλους. Τελικά καταλήγει out. Βακρινός. Ο Κούτας μονομάχησε με τον Φιλόπουλο. Γκουτζουλάς. Παίρνει το φάουλ. Από τους διακριθέντες ο Γκουτζουλάς έμασε το σημερινό παιχνίδι. Ντίντι για τον Σιδέρη. Σιδέρης στο δεξί του η μπάλα. Προσπάθησε εκεί να παίξει το 1-2 με τον Σταυράκη. Παραλίγο να κάνει το λάθος εκεί ο Πανταζής. Τελικά ο Αποστόλου πήρε το πλάγιο από τον αντίπαλό του. Πλάγιο out για την ομάδα του Αστέρα. Σιδέρης. Προσπαθεί εκεί να ξεφύγει ο Νοτά. Η μπάλα φτάνει τελικά και πάλι στο Σιδέρη. Σιδέρης για τον Νοτά, δεν είναι καλή μπαλιά του. Ο Σιδέρης διαμαρτύρεται για φάουλ που δέχτηκε από τον Τσουραμάνη. Εκτός φάσης. Ο κύριος όμως Δημητρόπουλος έχει διαφορετική άποψη. Παραλίγο να γίνει το λάθος εδώ. Τελικά διώχνουν οι αμυντικοί του Άρη με υπερένταση. Πλάγιο out για την ομάδα του Αστέρα, που όσο περνάει η ώρα είναι φυσιολογικό να πιέζει ακόμα περισσότερο η φιλοξενούμενη ομάδα.
του Αστέρα. Προσωρινά η μπάλα μένει έξω από την περιοχή του Αστέρα. Για να δούμε. Εδώ κάτι σαν πλασέ, ευκαιρία που χάνεται όμως από τον Γκουσδούλα. Εκείνος ήταν λίγο πιο πίσω, κόπηκε εκεί από τον Ορόντο. Δεν έκανε καλή επέμβαση ο Τραχανής τελικά. Δεν υπήρχε παίκτης του Άρη να την εκμεταλλευτεί. Παραμένει εδώ στα μέγαρα το 1-0. Τσουραμάνης περνάει για τον Αποστόλου. Περιμένει κίνηση, κάνει τη σέντρα. Προσπαθεί να γυρίσει, ωραία ενέργεια, ευκαιρία για την ομάδα του Αστέρα, δοκάρι. Να λοιπόν που με τον Λιώση ο Αστέρας πλησίασε στο 1-1. Ο Λιώσης μόλις μπήκε με την πρώτη επαφή με την μπάλα, έκανε τρομερή ενέργεια εδώ ο επιθετικός της ομάδας των άλλων Λιωσίων. Πήρε ωραία την μπάλα με το δεξί, την έστρωσε με το αριστερό, πήρε την μπάλα, συγγνώμη, με το δεξί πλάσαρε, η μπάλα βρήκε το οριζόντιο δοκάρι. Να λοιπόν που στο 60 εδώ ο Αστέρας πλησίασε στο 1-1. Πολύ ωραία ενέργεια από τον Λιώση. Πρώτη επαφή με την μπάλα εδώ, φάνηκε απαιτητικός. Ενώ βρίσκεται στο έδαφος ο Γκουτζούλας. Πρέπει να χτύπησε εκεί με τον Αποστολόπουλο. Σηκώθηκε ο παίκτης του Άρη. Λέγαμε λοιπόν ότι ο Αστέρας πλησίασε στην ισοφάριση μετά την πολύ ωραία ενέργεια του Λιώση. Πήρε την μπάλα με το δεξί, πλάσαρε με το... πήρε την μπάλα με το αριστερό, πλάσαρε με το δεξί. Η μπάλα βρήκε το οριζόντιο δοκάρι του Τσίμα. Παραμένει εδώ στα μεγάλα λοιπόν το 1-0. Κέλλης πετά την μπάλα out και έτσι περνάει και πάλι υποκατοχή Αστέρα Άνω Λιωσίων. Στο χώρο του κέντρου πιο ψηλά από όλους σηκώθηκε ο Φιλόπουλος. Σταυράκης παίρνει το φάουλ. Το φάουλ έγινε από τον Βακρινό. Μπαλά μέσα στην περιοχή, έγινε κεφαλιά αλλά δεν ανησύχησε ο Τραχανής. Κεφαλιά έγινε από το Σταυράκι. Στην επίθεση όμως και πάλι οι γηπεδούχοι, έγινε το λάθος από τον Πανταζή. Στην κόντρα τώρα με τον Αποστόλου προσπαθούν να βγουν οι παίκτες του Αστέρα. Αποστόλου στην εκτέλεση του Αράουτ. Τσιμπάει ωραία την μπαλά ο Λικούρης κόπηκε με το κεφάλι από τον Σιδέριο. Το φάουλ είναι για τους γηπεδούχους. Είχαμε προβολή εκεί από τον Λικούρη πάνω στον Σιδέρη. Φάουλ που κερδίζει από τον Τσουραμάνι ο Κέλλης. Παίρνει και το ζεστό χειροκρότημα της εξέδρας ο αρχηγός του Άρη. Πανταζής θα είναι ο εκτελεστής. Ένα πρόχειρο τρίχος από τον Λιώση. Ενώ κάνει κίνηση από τα δεξιά ο Σιδέρης. Πανταζής εκτελεί. Διώχνει ο Ρόντος. Και στην κόντρα τώρα προσπαθεί να βγει ο Αστέρας. Δεν κάνει καλά το κοντρόλ ο Σπανός. Πρώτος πάνω στην μπάλα και με δύναμη ο Αποστολόπουλος την πετάει σε πλάγιο out. Πριν φανεί απειλητικός ο Κέλλης για την εστία του Τραχάνη. Αποστόλου με το κεφάλι έκοψε με δύναμη ο Παπαχρήστου. Παπαχρήστου κάνει τη σέντρα. Διώχνουν όμως με το κεφάλι οι παίχτες και πάλι του Αστέρα. Στην επίθεση όμως είναι και πάλι ο Άρης. Μονομαχίες, εδώ έχουμε φάουλ
πάνω στον Τσουραμάνη. Ενώ θα δει και την κίτρινη κάρτα ο Παπαχρήστου, πέταξε την μπάλα μακριά, εκτός φάσης. Σωστή υπόδειξη αυτή στο 63, κίτρινη για τον Παπαχρήστου από τον κύριο Δημητρόπουλο. Βακρινός πάνω στην μπάλα για την εκτέλεση. Δεύτερος παίκτης του Άρη που βλέπετε σήμερα την κίτρινη κάρτα στο σημερινό παιχνίδι. Μετά τον Γκουτζούλα στο 44 και ο Παπαχρήστου στο 63. Σημειώνεται στο μπλοκάκι του κ. Δημητρόπουλου που μέχρι στιγμής πάει πάρα πολύ καλά σε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Μεγάλη βαθμολογική σημασία. Αποστόλου άφησε για τον Σπανό. Σπανός ξεφεύγει από τον Τσιγνιαδόπουλο, κάνει και τη σέντρα. Δεν έδιωξε καλά εκεί ο Σιδέρης. Τσουραμάνης. Στο προσκήνιο και πάλι ο Αστέρας. Τσουραμάνης. Κάθετα. Γίνεται το λάθος. Έκοψε ο Τσιγνιαδόπουλος. Για να δούμε αν προλάβει ο Γκουτζούλας. Πρόλαβε τελικά. Παίρνει την κόντρα ο Κούτρας από τον Σταυράκη. Πλάγιο out για τους φιλοξενούμενους. 65ο λεπτό εδώ στα Μέγαρα. Πάντα Άρης Μεγάρων, Αστέρας των Ηλιοσίων 1-0. Τελευταία αγωνιστική της πρώτης κατηγορίας της ΕΠΣΔΑ. Για να δούμε τη φάση. Σταυράκης δεν καταφέρει να γυρίσει. Αυτή την μπάλα και βγήκε πολύ πλάγια. Λέγαμε λοιπόν ότι για να δούμε τη φάση εδώ με το σούτα από τον Παπαχρήστου. Δεν διώχνει καλά. Σταυρίδης κάνει τη σέντρα. Έχουμε σε θέση offside τον Κέλλη που διαμαρτύρεται έντονα. Θα δει και την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Δημητρόπουλο για διαμαρτυρία. Ο Κέλλης για την υπόδειξη από τον κύριο Χάνα. Διαμαρτυρήθηκε έντονα ο αρχηγός του Άρη, δικαίωση είδε και την κίτρινη κάρτα. Λέγαμε λοιπόν ότι ο Άρης Μεγάρων προηγείται του Αστέρα Ηλιοσίων με 1-0 με τον γκολ του Σταυράκη από το 42. Σε ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι, κόπη μιας χρονιάς. Το βαθμολογικό σενάριο μάλλον της πρώτης κατηγορίας της ΕΠΣΔΑ τους έφερε τόσο τον Άρη Μεγάρων αλλά και τον Αστέρα Ηλιοσίων να παίζουν σήμερα την παραμονή τους, παρακαλώ, στην πρώτη κατηγορία. Πέρα από τις δύο ομάδες, αυτός που δίνει και τη δική του μάχη είναι ο Αρημής Ανολιοσίων που την ίδια ώρα φιλοξενείται από την ομάδα του Ελευσινιακού. Εδώ έχει σηκώσει το σημαίακι του ο κύριος Μουσούρας μέσα από διαμαρτυρίες, η υπόδειξη αυτή. Στα μισά όλα αυτά του δευτέρου ημιχρόνου. Εδώ στα Μέγαρα. Πάντα Άρης Μεγάρων, Αστέρας Ανηλιοσίων 1-0 με τον γκολ του Σταυράκη από το 42. Ο κύριος Δημητρόπουλος κάλεσε κοντά του εκεί το Βακρινό. Έκανε παρατηρήσεις στον Τσουραμάνι, συγγνώμη. Στην επίθεση προσπαθεί να βγει η ομάδα του Άρη. Προσπαθεί να γυρίσει και να πάρει τις κόντρες εκεί. Ο Νοτά τα κατάφερε. Η παλιά του όμως δεν είναι καλή για τον Κουτζούλα. Μακριά από τον Κούτρα. Προσπάθησε να κατεβάσει εκεί. Ο Ράλης Σπανός. Κάνει τη σέντρα. Μακριά από τον Πανταζή. Μονομάχησαν εκεί Αποστόλου και Σιδέρης. Λάθος από τον Αποστολόπουλο. Πλάγιο out για τους γηπεδούχους. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι παρόλο την κλεισιμότητα του παιχνιδιού τόσο εντός αλλά και εκτός αγωνιστικού χώρου η ατμόσφαιρα είναι εκπληκτική και από τους 22 ποδοσφαιριστές. Για να δούμε με τον Κέλλη τώρα. Κέλλη έχει τη μεγάλη περιοχή. Το πλασέδε είναι καλό αλλά άστοχο από τον Σταυράκη με το δεξί. Το πλασέ αυτό, η μπάλα πέρασε δίπλα από το
δοκάρι του Τραχάνη. Παραμένει στο 1-0. Λέγαμε λοιπόν ότι παρόλο την κρισιμότητα του παιχνιδιού, η ατμόσφαιρα εντός αγωνιστικού χώρου αλλά και εκτός είναι πάρα πολύ καλή. Υπάρχει συναδελφικότητα μεταξύ των δύο ποδοσφαιριστών. Καθαρό παιχνίδι. Και από τους 22. Δεν το βλέπουμε πολλές φορές αυτή την εικόνα σε παιχνίδια φωτιά όπως το σημερινό. Πλάγιο που κερδίζει ο Ράλης. Από τα αριστερά αφήνει στον Αποστόλου στην εκτέλεση. Ράλης. Έχει πάει εκεί κοντά του και ο Σιδέρης. Κούτρας κάνει τη σέντρα. Λικούρης τσιμπάει την μπάλα, βγαίνει όμως και καθαρίζει τη φάση ο Τσίμας, ο goalkeeper του Άρη. Ο Λικούρης παραμένει στο έδαφος, πρέπει με την έκταση που έκανε του ποδιού του στη διεκδίκηση της μπάλας να έχει κάποιο τράβηγμα. Κοντά του και ο goalkeeper του Άρη, ο Τσίμας, τελικά σηκώθηκε. Ενώ είχαμε και ενημέρωση για το άλλο παιχνίδι των Άνω Λιωσίων, εκεί όπου ο Ερμής προηγείται του Ελευσινιακού με 2-0. Έτσι όπως είναι μέχρι τώρα τα πράγματα, ο Αστέρας Άνω Λιωσίων είναι αυτός Αποστολόπουλος. Περνάει για τον Αποστόλου. Αποστόλου. Προσπαθεί τώρα ο Άρης να βγει στην επίθεση με τον Φανταζή. Πήρε το πλάγιο ο παίκτης του Άρη. Τελείται από τον ίδιο. Κέλλης στον χώρο του κέντρου. Σηκώνει ψηλά την μπάλα. Κέλλης και πάλι. Δεν παίρνει την κοντρακή από τον Αποστολόπουλο. Τσουραμάνης. Προσπαθεί να γυρίσει ο Ράλης. Ράλης κρατά την μπάλα. Κάνει και τη σέντρα. Δεν διώχνει καλά ο Ντίντι. Κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Από το πουθενά λοιπόν ευκαιρία εδώ για τον Αστέρα να φανεί απειλητικός προς την εστία του Τσίμα. Όλα αυτά στο 72ο λεπτό της αναμέτρησης, 28ο. Μάλλον του δεύτερου ημιχρόνου. Εκτελέστηκε από τον Αποστόλου το κόρνερ αυτό. Ευκαιρία γυριστό out. Μοναδική ευκαιρία που χάθηκε εδώ πάλι από τον Αστέρα να κάνει το 1-1 με τον Τσουραμάνη. Ο Τσουραμάνης προσπάθησε με γυριστό να φανεί απειλητικός. Δεν τα κατάφερε. Στο 72 λοιπόν παραμένει έτσι το 1-0 και πάλι ο Αστέρας στην επίθεση. Λάθος από τον Αποστόλου. Φανταζής. Κοντά του είναι ο Κέλλης. Φανταζής. Η μπάλα δεν έχει βγει. Φάουλ που κερδίζει ο Αποστολόπουλος.
Μακρινός στην εκτέλεση του φάουλ. Προσπαθούν να διώξουν μακριά οι παίκτες του Άρη. Γκουτζούλας κρατά την μπάλα. Ταλαιπωρεί εκεί τον Κούτρα. Φιλόπουλος, συγγνώμη, για τον Γκουτζούλα και πάλι που παίρνει το φάουλ. Ενώ έχουμε αλλαγή για την ομάδα του Αστέρα, τρίτη και τελευταία για τον Βαγγέλη Ρουσινό. Στο 75 λοιπόν αποχωρεί ο Αποστόλου. Τη θέση του πήρε ο Τσατσαρώνης με το 16. Κλείνουν λοιπόν οι αλλαγές από πλευράς Αστέρα, που τώρα βγαίνει στην αντεπίθεση ενώ είναι στο έδαφος ο Κέλλης. Πανταζής κάνει σκληρό το φάουλ. Πανταζής θα δει και την κίτρινη κάρτα για αυτό το μαρκάρισμα πάνω στον Τσουραμάνη. Ενώ παίχτης του Άρη είναι στο έδαφος. Ο Κέλλης είναι αυτός τελικά που βρίσκεται στο έδαφος. Σηκώνεται ο αρχηγός του Άρη. Κέλλης δεν προλαβαίνει. Πλάγιο out για τον Αστέρα. Φάουλ που κερδίζει ο Τσατσαρώνης από τον Φιλόπουλο. Μακρινός. Μπαλά περνάει από όλους. Για να δούμε, γίνεται σε το δεύτερο δεκάρι. Ευκαιρία για τον Αστέρα που χάνεται με τον Λικούρη. Στο 75 ο Λικούρης βρέθηκε φάτσα με το 1-1, αλλά η κεφαλιά του ήταν out. Να λοιπόν, δεύτερη φορά που ο Λικούρης χάνει μοναδική ευκαιρία με το κεφάλι να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Τσίμα, αλλά και αυτή χάνεται. Παραμένει λοιπόν εδώ στα Μέγαρα το Άρης Μεγάνων Αστέρας σαν Λιωσίων 1-0. Ο Λικούρης εδώ βρέθηκε φάτσα με το τέρμα του Τσίμα και με το 1-1 η κεφαλιά του όμως πέρασε out. Φάουλ που κερδίζει από τον Νοτά ο Ράλης. Στο προσκήνιο και πάλι ο Αστέρας. Φάουλου με τον Τσατσαρώνη πάνω στην μπάλα. Εκτελείται γρήγορα από τα αριστερά. Τσουραμάνης. Χάνει εδώ ο Τσατσαρώνης καθαρά. Μακριά η μπάλα από τον Τσιμνιαδόπουλο. Ενώ υπήρχαν χαμόλοι για την προηγούμενη πτώση του αμυντικού του Άρη. Φιλόπουλος με το κεφάλι. Μονομαχία εκεί με τον Κούτρα. Ισπανός. Κοντά του είναι ο Νοτά. Εδώ έχουμε φάουλ για τους φιλοξενούμενους. Τα τελευταία λεπτά η μπάλα παίζεται από το κέντρο και προς την εστία του Άρη Μεγάρων. Πιέζει ο Αστέρας. Ο Σταυράκης είναι αυτός που βρίσκεται στο χώρο του κέντρου και απασχολεί εκεί δύο αμυντικούς του Αστέρα. Όλοι οι άλλοι είναι μέσα στην περιοχή του Τσίμα. Τσατσαρώνει στην εκτέλεση. Μπέλα περνάει από όλους, ευκαιρία γκολ με τον Κούτρα. 1-1 ισοφαρίζει λοιπόν ο Αστέρας με τον Κούτρα στο 78. Να λοιπόν που ο Αστέρας φαίνεται παιχνίδι ίσα με τον Κούτρα στο 78. Λιγορία στην αμυντική διάταξη εκεί του Άρη Μεγάρων από τη στημένη μπάλα από το φάουλ και από τα δεξιά. Βρέθηκε ο Κούτρας φάτσα με το τέρμα προκαινής εστίας και με το σώμα κιόλας έστειλε την μπάλα στα δίχτυα
Τσούτσιμα. Έτσι λοιπόν εδώ στα Μέγαρα έχουμε το Άρης Μεγάρων Αστέρας Ανηλιοσίων 1-1. Ενώ εδώ ο Πανταζής δεν είχε καλή αντίδραση, θα δει και τη δεύτερη κίτρινη κάρτα. Να λοιπόν που θα μείνει με 10 παίχτες ο Άρης. Μέσα σε 5 λεπτά είδε 2 κίτρινες κάρτες ο Πανταζής στο 75. Για διαμαρτυρία αυτή τη φορά ήταν η δεύτερη. Θα συνεχίσει λοιπόν για τα υπόλοιπα 10 λεπτά ο Άρης Μεγάρων με 10 παίκτες. Διαμαρτύρεται εκεί και ο Σιδέρης. Για να δούμε λοιπόν. Συνεχίζει το παιχνίδι. Γίνεται το λάθος. Κέλλης. Πήρε το παιχνίδι φωτιά τα τελευταία λεπτά. Σιδέρης. Παίρνει το πλάγιο από τον Τσαρόνι. Κέλλης. Καθυστερεί. Παίρνει το κόρνερ από τον Αποστολόπουλο. Η αγωνία κορυφώνεται εδώ στα Μέγαρα το τελευταίο δεκάλεπτο του αγώνα. Άρης Μεγάρων Αστέρας Ανηλιοσίων 1-1. Κόρνερ λοιπόν για τον Άρη. Μπάλα μέσα στην περιοχή. Προσπαθούν να διώξουν οι αμυντικοί του Αστέρα. Φάουλ εδώ που κάνει ο Ρόντος. Φάουλ σε πολύ καλό σημείο για τους γηπεδούχους. Που υπενθυμίζουμε αγωνίζονται με 10 μετά την αποβολή του Πανταζή από το 80 με δεύτερη κίτρινη κάρτα. Ενώ το σκορ είναι 1-1. Προηγήθηκε ο Άρης με τον Σταυράκη στο 42, σοφάρισε ο Κούτρας στο 78, ενώ βλέπει και την κίτρινη κάρτα ο Ρόντος. Φάουλ λοιπόν σε καλό σημείο για τους γηπεδούχους. Η αγωνία μεγάλη στις εξέδρες των Μεγάρων. Πώς είναι τώρα τα πράγματα, αυτοί που θα υποβιβαστούν στη δεύτερη κατηγορία θα είναι ο Άρης, θα είναι η ομάδα του Άρη Μεγάρων. Μονομαχίες εκεί στο τείχος, ο κύριος Δημητρόπουλος ζητάει να πάει το τείχος του Αστέρα στο σωστό σημείο. Ενώ έχει πάει εκεί και ο Σιδέρης. Ο κύριος Δημητρόπουλος έχει διακόψει το παιχνίδι. Κοντά στην μπάλα είναι και ο Κέλλης για την εκτέλεση του φάουλ σε πάρα πολύ καλό σημείο πάνω στη γραμμή σχεδόν της μεγάλης περιοχής. Το φάουλ αυτό για τους γηπεδούχους. Για να δούμε μετά από σχεδόν δίλεπτη διακοπή, λογικά θα εκτελεστεί το φάουλ αυτό. Κάτω τα δοκάρια ο Τραχανής. Κέλλης στην εκτέλεση. Μπάλα κοντράρι πάνω στο τείχος. Τελικά βγαίνει καθαρή στη φάση ο goalkeeper του Αστέρα, ο Τραχανής, και δίνει συνέχεια με δυνατό βολέ. Εδώ γίνεται το λάθος στην κόντρα. Η φιλοξενούμενη δεν πέρασε η παλιά του Λικούρη. Απλά να φύγει από τον Ρόντο. Πλάγιο out για τον Άρη. 84ο λεπτό στα Μέγαρα. 1-1 Άρης Μεγάρων Αστέρας Ανηλιοσίων. Ένα παιχνίδι που θα κρίνει ποια ομάδα θα αποχαιρετήσει την πρώτη κατηγορία της ΕΠΣΔΑ. Τελευταία αγωνιστική. Μακριά από τον Αποστόλου. Το 1-1 είναι αποτέλεσμα που βολεύει την ομάδα των Ανηλιοσίων. Καθώς το πρώτο γύρο είχε επικρατήσει με 3-0. Εδώ είναι στη θέση offside ο Λικούρης. Σήκωσε ο κύριος Μουσούρας το σημαίακι του.
Φιλόπουλος στο φάουλ. Στο offside, συγγνώμη. Με το κεφάλι, ο Ντίντι. Νοντά προσπαθεί, γυρίζει, είναι καλό το σούτ, αλλά ο Τραχανής ήταν εκεί που θα έπρεπε. Μπλόκαρε την μπάλα ο goalkeeper του Αστέρα και παίζει γρήγορα. Σιδέρης. Σταυράκης άφησε για τον Ντίντι. Ντίντις κάνει τη σέντρα, έδιωξαν με το κεφάλι και συγκεκριμένα με τον Ποστόπουλο η άμυνα του Αστέρα. Σούτα μακριά, δεν είναι καλό από τον Νοτά. Η μπάλα μακριά από την εστία του Τραχανή. Μακρινός. Περνάει για τον Λιώση. Λιώση πήγε δοκάρι στο 60. Δεν διώχνει εκεί ο Παπαχρήστου. Κόντρες. Σιδέρης. Κρατάει την μπάλα. Πλάγιο out για τους φιλοξενούμενους. Ενώ θα έχουμε αλλαγή καθώς δεν εκτελεστεί καλά το πλάγιο από τον Οράλη. Κέλλης, ωραία ενέργεια. Ξεφεύγει ωραία και από τον Αποστολόπουλο. Σταυράκης. Στο σημαίακι του κόρνερ. Μονομαχία εκεί με τον Ρόντο. Φάουλ τελικά για τους γηπεδούχους. Από τα δεξιά. Ο Σιδέρης πάει για την εκτέλεση. Σιδέρης στο φάουλ για τον Άρη από τα δεξιά. Μες στην περιοχή. Λικούρης, παίρνει το φάουλ. Στην κόντρα τώρα ο Αστέρας. Συγκλονιστικό παιχνίδι στα τελευταία λεπτά. Είναι στη θέση offside ο Ράλης. Κακό διαμαρτύρεται εδώ ο επιθετικός του Αστέρα. Θα δείχνει και την κάρτα στο 87. Όλα αυτά. Οι δύο ομάδες περιμένουν και τα νέα από τα Λιώσια. Εκεί όπου ο Ερμής εξυγκρούεται με τον Λευσηνιακό, αν τυχόν ο Ερμής καταφέρει και πάρει το τρίποντο, ο Άρης Μεγάρων αλλά και ο Αστέρας των Λιωσίων θα βρεθούν στη δεύτερη κατηγορία της ΕΒΔΑ. Για να δούμε. Συγκλονιστικό το φινάλε στο πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας της ΕΒΔΑ στην υπόθεση παραμονής, γιατί στην υπόθεση τίτλο έχει κληθεί εδώ και πολλές αγωνιστικές, καθώς είναι απέραμος από του χρόνου θα αγωνίζεται στο περιφερειακό πρωτάθλημα. 28 λεπτό έχουμε μπει. Πάντα στο 1-1 Άρης Μεγάρων, Αστέρας Ανηλιωσίων. Δεν είναι κανένας offside. Λιώσης. Για να δούμε. Κάνει την παλιά, δεν είναι καλή για τον Λικούρη. Τσίμας μπλόκαρε. Βολέ από τον Τσίμα. Προσπαθεί να κατεβάσει ο Γκουτζούλας εκεί. Δεν τα καταφέρνει. Τσατσαρώνης. Ωραία προσπάθεια. Η παλιά είναι καλή. Offside τελικά ο Λιώσης. Τσίμας. Περιμένει να δει που θα δώσει την μπάλα. Προσπαθούν να διώξουν μακριά οι παίκτες του Αστέρα. Στη θέση offside ο Ράλης. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Ανηλιωσίων 1-1. Αν τυχόν ο Ερμής κερδίζει την ίδια ώρα
με τον Λευσηνιακό. Οι δύο ομάδες αποχαιρετούν την κατηγορία. Η αγωνία στο κόκκινο. Λικούρης για να δούμε προλάβει. Με το κεφάλι ο Τσίμας. Εδώ σπρώχνει ο Τσίμας το Λικούρι. Ο κύριος Δημητρούλος έχει δώσει φάουλ. Κίτρινη κάρτα στον goalkeeper τελικά του Άρη. Στο τελευταίο λεπτό όλα αυτά της αναμέτρησης. Έχουμε μπει στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού. Για να δούμε. Τελευταία προσπάθεια, ευκαιρία για τον Άρη που χάνεται με τον Γκουτζούλα. Ο Γκουτζούλας δεν κατάφερε να βρει καλά την μπάλα, βρέθηκε σε πλεονεκτική θέση. Σε θέση offside το Ράλης. Να λοιπόν μου χάνεται μοναδική ευκαιρία με τον Γκουτζούλα. Ο Άρης Μεγάρων να κερδίσει το παιχνίδι και να πάρει και την παραμονή κιόλας στην κατηγορία. Ο Άρης και πάρει στο προσκήνιο. Σταυρίδης δεν διώχνει καλά την μπάλα. Εκεί ο Βακρινός βγήκε και καθάρισε τη φάση. Ο Τραχανής άδικα διαμαρτύρονται εδώ οι φιλάθλοι του Άρη. Δεν υπήρχε τίποτα μεμπτό. Στην κόντρα όμως η ομάδα του Αστέρα με τον Σπανό. Σπανός έχει δίπλα του δύο στηρίγματα για να δούμε ευκαιρία για την ομάδα των Αλιοσιών. Πλασέ γκολ. 1-2 με τον Λικούρι στο 92. Έξαλα πανηγύρια από τους παίκτες του Αστέρα Αλιοσιών και παγωμάρα στα Μέγαρα. Να λοιπόν που ο Αστέρας Αλιοσιών φαίνεται να κλέβει τους 3 βαθμούς και την παραμονή στην κατηγορία. Έξαρα πανηγύρια από τους παίχτες του Βαγγέλη Ρουσινού. Στο 92 λοιπόν ο Λικούρης κάνει το 1-2. Να λοιπόν που ο Αστέρας Αλιοσίων με πρωταγωνιστή το Λικούρι φαίνεται να παίρνει μια νίκη, μια χρονιά αυτό το τρίποντο για την ομάδα του Αστέρα Αλιοσίων. Θα φτάσει 21 βαθμούς. Ενώ εδώ έχουμε σκληρό μαρκάρισμα από τον Παπαχρήστου πάνω στον Λιώση. Ο Λικούρης λοιπόν στο 92 βάζει την ομάδα του μπροστά και θα την κρατήσει όπως όλα δείχνουν και στην κατηγορία. Ενώ βρίσκεται στο έδαφος ακόμα Λιώσης. Ακόμη είναι στο έδαφος ο παίκτης του Αστέρα. Λέγαμε λοιπόν ότι όπως όλα δείχνουν ο Αστέρας θα είναι αυτός που θα παραμείνει στην κατηγορία. Ο Άρης Μεγάρων λογικά αν μείνει αυτό το 1-2, έχουμε παίξει ήδη 4 λεπτά καθυστερήσεων, θα αποχαιρετήσει την πρώτη κατηγορία της ΕΠΣΔΑ ο Αστέρας από την κόλλαση στον Παράδεισο. Στο 78 ο Κούτρας σοφάρισε τον γκολ του Σταυράκη για τον Αστέρα. Στο 92 παρακαλώ ο Λικούρης σε μια γρήγορη αντεπίθεση έκανε το 1-2, σκορ που δίνει το δικαίωμα στον Αστέρα να παραμείνει στην κατηγορία. Από την άλλη πλευρά ο Άρης Μεγάρων θα βρεθεί του χρόνου στη δεύτερη κατηγορία της ΕΠΣΔΑ, ανεξαρτήτως αποτελέσματος στην Ελευσίνα, εκεί που ο Ερμής αγωνίζεται με τον Ελευσινιακό. Κέλλης έκανε το λάθος. Νοτά. Φιλόπουλος.
Ψηλά η μπάλα από τον Κούτρα. Και μακριά να περάσει. Ο χρόνος θέλουν τώρα εδώ οι ποδοσφαιριστές του Βαγγέλη Ρουσινού. Εδώ έχουμε φάουλ. Ανάσες για την άμυνα του Αστέρα. Βακρινός. Στο φάουλ τελευταία λεπτά. Τελευταίο σφύριγμα από τον κύριο Δημητρόπουλο. Άρης Μεγάρων, Αστέρας Αλληλεοσίων 1-2. Προηγήθηκε ο Άρης με το γκολ του Σταυράκη στο 42, Κούτρα στο 78 και Λικούρη στο 92. Πιστή σκόρερ για την ομάδα των Αλληλεοσίων που θα παραμείνουν στην κατηγορία. Έξανα πανηγύρια από τους παίκτες του Βαγγέλη Ρουσινού. Από την άλλη πλευρά κατήφια στο πλευρά του Άρη Μεγάρων από τον Βαγγέλη Χατζημανόλη εδώ από τα Μέγαρα στο Επανειδήν.